Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε ένα φανταστικό σνακ με κολοκυθάκια. Πανεύκολη συνταγή, πάμε να σας την δείξω. Λοιπόν, εδώ έχω μερικά κολοκυθάκια. Το πρώτο πράγμα που θα κάνετε είναι να κόψουμε λίγο τις άκρες. Θα πάρουμε ένα πιρούνι και θα κάνετε αυτό το πράγμα. Ο λόγος που το κάνουμε αυτό είναι για να βγάλει την υγρασία που έχει το κολοκύθι, έτσι, και να αναμειχθεί στα υπόλοιπα υλικά μας. Τα κολοκυθάκια μου είναι 850 γραμμάρια. Θα πάρουμε ένα κολοκυθάκι, θα το κόψουμε ακριβώς στη μέση. Και θα κόψουμε sticks. Βλέπετε. Αφού έκοψα κομμάτια τα κολοκύθια μου, εδώ έχω 2 κούπες αλεύρι κίτρινο για ψωμί χωριάτικο, έτσι ζυμωτό. Θα βάλω 150 γραμμάρια παρμεζάνα ή κάποιο άλλο κεφαλοτήρι που θέλετε εσείς. Θα προσθέσω λίγο αλάτι, λίγο θυμάρι, πιπέρι, και σε αυτό το σημείο ανάβετε το φούρνο σας 200 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω. Θα προσθέσω μία κουταλιά της σούπας καπνιστή πάπρικα και λίγο παραπάνω σκόνη σκόρδο. Περίπου μία κουταλιά της σούπας. Ανακατεύω. Θα με ρωτήσετε γιατί δεν έβαλα αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Το αλεύρι για όλες τις χρήσεις θα σας το λασπώσει. Έτσι, δηλαδή θα προτιμούσα, αν δεν έχετε, να βάλετε σμιγδάλι ψηλό, ας πούμε. Και τώρα θα πάρω από τα sticks μου και θα τα βάλω σε ταψάκι. Λοιπόν, έχω βάλει τα κολοκυθάκια μου όλα σε ένα ταψί. Λαδάκι, χρησιμοποιώ ελαιόλαδο. Μην το λυπηθείτε, βάλτε λαδάκι, δεν θα σας πάρει πάρα πολύ, έτσι και αλλιώς, γύρω στα 50 γραμμάρια. Λοιπόν, θα πάρω από το μείγμα μου και θα πασπαλίσω για να τραβήξει τυχόν υγρά που θα βγάλει κατά το ψήσιμο το κολοκύθι. Το υπόλοιπο που έχει περισσέψει θα το βάλετε σε ένα polybag, σε μία σακουλίτσα, και θα μου το βάλετε στην κατάρτιση. Όποτε θέλετε να ξαναφτιάξετε, θα χρησιμοποιήσετε το ίδιο μείγμα. Πάμε για ψήσιμο μέχρι να πάρουν ένα ωραίο χρώμα, έτσι. Λοιπόν, τα κολοκυθάκια μου είναι έτοιμα, 40 λεπτά χρόνος ψησίματος, έτσι, αντιστάσεις πάνω κάτω στη μέση της χάρας. Βάλτε και μια μπύρα παγωμένη και τσακίστε τα. Έχουν γίνει φανταστικά, είναι τραγανά και πεντανόστιμο. Το σκόρδο του δίνει το πάει σε άλλο επίπεδο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις, και εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο, μια νέα συνταγή.